Είναι μεγάλο θέμα στην εποχή μας, συζητιέται έντονα, απασχολεί πολλούς ανθρώπους, το φαινόμενο ghosting. Μπορούμε να το προσεγγίσουμε λίγο πιο βαθύτερα, πνευματικά. Ghosting. Εξαφανίζομαι. Ναι. Φεύγω. Στα σαμάρια έχω αναφέρει το ένα σαμάρι ως το σαμάρι του Σαλίγκαρου που έχει την ανάγκη να φεύγει, να εξαφανίζεται, να απομακρύνεται, είναι εδώ και δεν είναι. Για όποιον έχει μελετήσει τα βιβλία ή έργα μου ή ομιλίες μου, θα μπορεί να μπει πιο βαθιά σε αυτή την κατανόηση. Γιατί καταρχήν να μας απασχολεί αν κάποιος άνθρωπος φύγει. Αν επιλέγει να φύγει από κοντά μας, μάλλον αυτό είναι το καλό του. Μάλλον. Στην περίπτωση αυτή, για να δούμε πνευματικά, πρέπει να στραφούμε, να δούμε τι κάναμε εμείς για να φύγει ο άνθρωπος, τι κάναμε εμείς για να μείνει ο άνθρωπος, εν πάση περιπτώσει που εμείς έχουμε συμμετοχή, μερίδιο σε αυτό που συμβαίνει. Γιατί εδώ συμβαίνει το εξής με τον φίλο σας, τον ghostings, τον εξαφανίζομαι. Τι συμβαίνει, επιστημονικά λέτε, είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι άρρωστοι, δημιουργούν μια σχέση επαγγελματική, κοινωνική, σεξουαλική και ξαφνικά εξατμίζονται, εξαφανίζονται, ούτε φαίνονται, ούτε θέλουν να φαίνονται, ούτε θέλουν να σας ακούν. Εντάξει, και κάποτε γινόμαστε και εμείς οι ίδιοι ghostings για κάποιους άλλους άνθρωποι που εξαφανιστήκαμε. Θα προτιμώ την ελληνική ορολογία του αποσύρωμαι, φεύγω. Υπάρχει λόγος, διότι είναι άλλο να αποσυρθώ με ένα βαθύτερο λόγο ζωής και άλλο να αποσυρθώ γιατί εγώ είμαι εγωμανής και δεν αντέχω μια τραγική κατάσταση, δηλαδή να διαχειριστώ άσχημες καταστάσεις. Επιστημονικά λοιπόν λέτε ότι ο άνθρωπος αυτός είναι άρρωστος. Ναι. Και ό,τι τι συμβαίνει στον άνθρωπο αυτό, συνέβη ότι σε μια δυσκολία, σε μια κατάσταση έφυγε, αποσύρθηκε από τη ζωή, χωρίς σύχνη, χωρίς να θέλει επικοινωνία, μας διέγραψε και πιθανόν από μέσα του και από το τηλέφωνό του και απρόσβαση να τον συναντήσουμε και να συζητήσουμε τι συμβαίνει βρε άνθρωπε, τι έκανα εκεί που τόσο πολύ πια και σε δυσκόλεψε ή τέλος πάντων αποφάσισες να φύγεις. Επιστημονικά τι άλλο λέτε. Λέτε τι συμβαίνει, είναι ένας άνθρωπος που ένα φαινόμενο παρατηρούμε στην εποχή μας, στα ζευγάρια ειδικά, κάποιους ανθρώπους όπου εξαφανίζονται από το πρώτο ραντεβού, από το δεύτερο. Και λέμε, βγαίνουν στα μέσα οι νεαρούλες και ειδικά οι νεαροί και διαμαρτύρονται, εξαφανίστηκε η τάδε και βγήκα ένα ραντεβού και τα γνωστά. Εσείς λέτε τι συμβαίνει, εγώ θα σας ρωτήσω, μάθατε γιατί γεννήθηκε αυτός ο ghostings, η ανάγκη της φυγής, διότι εγώ έχω φύγει. Έχω φύγει όμως από άρρωστες καταστάσεις οι οποίες δεν λύνονταν. Έχω φύγει από ανθρώπους οι οποίοι ήξερα λίγο πιο κάτω με μαθηματική ακρίβεια ότι θα πάθουν ζημιά και θα μου κάνουν ζημιά. Άλλοτε απομακρύνθηκα από άνθρωπο ο οποίος είχα δαπανίσει όλη μου την ενέργεια, όλα μου τα χρόνια, όλη μου την αγάπη, όλο μου το ενδιαφέρον. Λέω, πες ότι είμαι τόσο εγωιστής, ότι προσπάθησα τόσο και δεν έβγαζα άκρη και όπως λέει ο Μέγας Αλέξανδρος, ότι δεν λύνεται κόβεται. Αυτό είναι ghosting. Η ζωή χαρισάμενη και ευλογημένη και έφυγα κατά ευλογία του αγαθού Θεού προκειμένου να μην συντηρούνται εκείνα που δεν θέλουν να γιατρευτούν. Πρέπει να εξετάσετε τον εαυτό σας. Πώς γεννιέται αυτός ο ghosting. Θα σας πω και επιστημονικά τα ξέρετε. Χριστίνα, άκουσε να δεις. Άνθρωποι οι οποίοι δεν δέχονται το ιερό σου κομμάτι και έρχεσαι τρίτος, τέταρτος, πέμπτος, δέκατος, πρέπει να εξαφανίζεσαι, όχι αφήνοντας τηλέφωνο.
να εξατμίζεσαι. Γιατί όμως πρέπει να το κάνεις αυτό, γιατί είσαι εγωιστής? Αν είσαι άνθρωπος του Θεού, δεν είσαι και εγωιστής. Αν είσαι άνθρωπος που έχεις επίγνωση, δεν είσαι και εγωιστής. Δεν γίνεται να είσαι εγωιστής. Αν καλλιεργείς την αγάπη του Θεού μέσα σου, δεν γίνεται. Αν έχεις ακόμα εγωισμό μέσα σου σε τέτοιο βαθμό ώστε να είσαι απάνθρωπος, να συμπεριφέρεσαι άκομψα, τόσο χοντροκομμένα, με συγχωρείς, το θέμα κλινική. Το πρόβλημά σου είναι ότι δεν έχεις καλλιεργηθεί. Υπάρχουν φορές που ενώ εσείς αναλύετε για την περίπτωση του ghosting, του εξαφανίζομαι και φεύγω, αποσύρωμαι σιωπηλά χωρίς ίχνη, ότι αυτό είναι πολύ πολύ καλό φαινόμενο. Καλώς συμβαίνει. Εάν όμως υπάρχει περίπτωση κάποιου ανθρώπου ο οποίος κάτω από την αδυναμία του, από την ανικανότητά του να αντιμετωπίσει καταστάσεις δύσκολες και προτιμάει τη φυγή, και αυτό είναι σεβαστό. Και υπάρχει περίπτωση στις 100 τέτοιες περιπτώσεις, μόνο το 5% για εμένα, το 7% λέω τυχαία το νούμερο, δεν είναι επιστημονικό, το λέω εγώ τυχαία, αυθαίρετα. Οι οποίοι είναι όντως άρρωστοι άνθρωποι. Θυμάμαι μια φορά στον Πειραιά κάποιον άνθρωπο, ο οποίος είχε εξομολογηθεί στο γέροντά του και του λέει, σε παρακαλώ πήγαινε στον Παναγιώτη. Το λέω αυτό γιατί του λέει, εγώ δεν έχω αυτή την εξοικείωση με το δαιμόνιο που σε ταλαιπωρεί. Δηλαδή μιλάω για καταστάσεις οι οποίες πρόκειται για επέμβαση άλλης δυνάμεως πάνω στις ανθρώπινες δυνάμεις. Αλλά άμα οι άνθρωποι δεν πιστεύουν σε αυτά, δηλαδή αν ένας άνθρωπος συμπεριφέρεται έτσι, είτε από τον κακό του χαρακτήρα, είτε από άρρωστη ψυχολογική και νευρωτική κατάσταση, είτε από αόρατο δαιμόνιο που δεν το καταλαβαίνει, αυτός βλέπει τις σκέψεις του, λέει το δαιμόνιο εκείνο, άστον να δεθεί επάνω, ή άφησέ τη να σε αγαπήσει κι άλλο, να την έχουμε στο χέρι, άφησέ τη να σε αγαπήσει, και εκεί που έχει ο άλλος ερωτευτεί, έχει δοθεί και είναι σίγουρο ότι έχει την καρδιά σου, τι κάνει? Εξαφανίζεται. Αυτό τι είναι? Είναι πραγματικά δαιμόνιο. Αλλά πρέπει να εξετάσουμε πώς φτάσαμε εκεί και έχει ο ένας δαιμόνιο. Πώς φτάσαμε εκεί και έχει ο άλλος ανικανότητα να αντιμετωπίσει τραγικές καταστάσεις. Ας πούμε, τραγικές καταστάσεις. Είσαι με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι συνεχώς γκρινιάρης, συνεχώς μουρμουρίζει, δεν τον φτάνει κάτι, δεν τον υπάρχει κάτι και γίνεσαι ατμός, εξαφανίζεσαι. Και λέει, τον βλέπετε, αποσύρθηκε, με κατέληψε, έφυγε, δεν με θέλει, δεν με αγαπάει, και γεγονός είναι αυτό, ότι όσο και να τον αγαπάς μέσα σου στοιχειοδός, καταλαβαίνοντας ότι αρκεί μια ζωή 15, 17, 25 χρόνια, πόσο θα πάνε ο καθένας. Είναι έλλειψη καλλιεργημένης αγάπης για τον άνθρωπο και για τον εαυτό σας, για τον Θεό. Είναι έλλειψη καλής σχέσεως με τον συνάνθρωπό σας. Διότι αν εγώ ζω μαζί σου και εσύ αγαπάς περισσότερο το σκυλάκι σου από εμένα που είμαι άνδρας, θα φύγω, κυρία μου, θα αποσυρθώ και ας με λες ghosting και φευγαλαίο και ό,τι θες να με λες. Θέλω να σας δείξω παραδείγματα, γι' αυτό τα λέω αυτά. Πνευματικά, για να το δούμε, είπαμε ένα πράγμα. Πρέπει να δούμε πώς γεννιέται αυτός που έχει την ανάγκη να φύγει και να εξαφανιστεί. Αν γεννιέται από άγνοιά του, αν γεννιέται από αδυναμία του, αν γεννιέται από φοβίες, αν γεννιέται από την έλλειψη ικανότητας να αντιμετωπίσει τις καταστάσεις. Θα σας δείξω εγώ ένα σοβαρό γεγονός που έγινε πριν λίγα χρόνια στην Ελλάδα. Η Ελλάδα, περνώντας αυτή την ψεύτικη κρίση που είχαν τάχα ότι πέφερε οικονομικά και έπρεπε η Ελλάδα να εξατμιστεί, είχαμε πολλούς ανθρώπους που πέσανε σε κατάθλιψη, σε μαρασμό, σε ανικανότητα να βγάλουν τα έξοδα της οικογένειάς τους, ιδιαίτερα οι άντρες. Αντιμετωπίσαν τότε μια φοβερή κοινωνικά, θα έλεγα, μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων, αμηχανία. Δεν μπορούσαν να βγάλουν, να ανταπεξέλθουν στα έξοδα και άρχισαν άλλοι να είναι μελαγχολικοί, να είναι επιβαρημένοι, να είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν ύπνο στο κρεβάτι τους.
Γιατί συνέβη αυτό? Διότι δεν είχαν τη δουλειά τους, διότι είχαν χάσει το μοντέλο της ζωής τους, είχαν χάσει το σεβασμό στην οικογένειά τους, στη γυναίκα τους, στα παιδιά τους, στον εαυτό τους. Γιατί δυστυχώς οι πολλοί άνθρωποι αξιολογούν τον εαυτό τους σύμφωνα με τις επιτυχίες. Ναι. Ο άνδρας ειδικά, εκ φύσεως πνευματικής, ορισμένος από τον Θεό, πιστεύει μέσα του και γνωρίζει μέσα του ότι είναι ικανός, αναγνωρίζει στον εαυτό του ότι είναι άξιος, όταν μπορεί στοιχειωδώς να επιβιώσει αυτός και η οικογένειά του ή αυτά που αγαπάει. Όταν δεν μπορεί στην επιβίωση νιώθει ανίκανος κυνηγός. Τότε λοιπόν τι συνέβη? Είδαμε να διαλύουν πολλά σπίτια και το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Γινόταν αφόρητη και ανυπόφορη η συζυγία, γινόταν ανυπόφορη, ακόμα και σε αυτοκτονίες πήγαιναν οι άνθρωποι. Γιατί είναι φυγή και αυτό, μια κακή φυγή. Άρα μιλάω για μια διάκριση. Γιατί συμβαίνει αυτό? Πού θα γεννιέται το ghosting? Ακούστε με προσοχή. Γεννιέται στις 100 περιπτώσεις, λέω ένα ποσοστό τυχαία, 5 με 7 από δαιμονικές επιδράσεις. Είναι εκ του πονηρού, επηρεασμένος ο άνθρωπος και δαιμόνιο, δηλαδή κακές δυνάμεις, αόρατος κόσμος εσωτερικά και τον οδηγούν, τον σπρώχνουν και μπορεί να αισθάνεται και ευτυχισμένος γιατί εσύ είχες προσδοθεί, σε αφήνει, μαραζώνεις, πληγώνεις, σε παθαίνεις ζημιά αν δεν ξέρεις να διαχειριστείς τον εαυτό σου, γιατί αν ξέρεις ας φύγει και σπάει όπου θέλει. Να έρθει να το κουνήσω και σημαία δηλαδή του ανθρώπου ή του πνευματάκου. Εάν είναι νευρωτική κατάσταση και κατάσταση άγνοιας και κατάσταση αδυναμίας του ανθρώπου να αντιμετωπίσει δύσκολες καταστάσεις της ζωής, οφείλεις να προσέξεις εσύ που είσαι και παραπονιέσαι μήπως το προκάλεσες εσύ. Ναι. Αυτό το ποσοστό είναι πιο λίγο ακόμα, είναι 3, 4, 5%. Δηλαδή οι περισσότεροι, είναι ένας άντρας και είσαι δύσκολος χαρακτήρας εσύ σαν άντρας, σαν γυναίκα. Με λίγο να τον βοηθήσεις θα σταθεί κοντά σου. Δεν έχει σκοπό να φύγει. Στα περισσότερα λοιπόν είναι τι? Γεννιέται η ανάγκη της φυγής. Από τον κακό και τραγικό χαρακτήρα των ανθρώπων. Από την αγουροσύνη και αγαρποσύνη των πολλών. Από την έλλειψη του αυτού σεβασμού προς τον συνάνθρωπο. Είμαι εγώ και σε μισοθέλω. Δεν σε θέλω. Ναι, είμαι μαζί σου, εντάξει, μπορεί να είσαι γυναίκα μου, φίλη μου, σε μισοθέλω. Λοιπόν, εγώ σε μισοθέλω, εσύ με θέλεις, με αγαπάς, με σέβεσαι, με κάνεις, δίνεις δαπανά στον εαυτό σου κτλ. Έτσι, εγώ σε μισοθέλω, εσύ άρχισες να λες, ρε παιδί μου, κάνε κάτι αυτό. Και λέω, βλέπεις πως είσαι. Κάποια στιγμή φεύγεις, ξέρεις τι κάνω εγώ, αρχίζω και φωνάζω, πού έφυγε, πού με κατέληψε, πού δεν με θέλει, πού, Και αν συνοδεύονται με ζηλότυπα, συνοδεύονται με άλλα εγωπαθητικά, ο ghosting είναι αθώος. Το μόνο που έκανε αποσύρθηκε από μια τραγική κατάσταση η οποία χρειάζεται το Μέγα Αλέξανδρο. Ό,τι δεν λύνεται, κόβεται. Ναι. Εάν μελετήσετε την αλήθεια αυτή θα δείτε ότι στις 100 περιπτώσεις, τυχαία τα νούμερα, οι 70 ευθύνεστε εσείς που διαμαρτύρεστε γιατί εξαφανίστηκε ο άλλος. Διότι αν εξαφανίστηκε ο άλλος από ασθένειά του, είναι εύκολο να το κατανοήσετε. Εάν εξαφανίστηκε από ανικανότητα να ανταπεξέλθει σε δυσκολίες, σε προβλήματα και εσείς είχατε ψηλά τον πύχη που έπρεπε να σας καλύπτει, εξαφανίζεται η γυναίκα που είναι κοντά μου παράδειγμα γιατί δεν θέλει να εργαστεί με τα κενά της και θέλει εγώ να γίνω πολυμηχάνημα να της καλύψω τα εσωτερικά της κενά. Με συγχωρείς, δηλαδή έχει δίκιο για αυτό που δεν... και εξαφανίζεται που δεν μπορώ να τις καλύψω. Ναι, αλλά πιο πέρα οφείλει να αναγνωρίσει ότι αυτή πρέπει να εργαστεί με τα κενά που της λείπουν. Μιλάω για ψευδείς προσδοκίες από έναν άλλον άνθρωπο. Μιλάω ότι βάζουμε σε βάρη, αυτό είναι έλλειψη σε βάρη, βάζουμε βάρη στο συνάνθρωπό μας και τον αναγκάζουμε όχι να φύγει, όχι να εξαφανιστεί, να προτιμάει να μην ζει, να προτιμάει να μην ξαναερωτευτεί, να μην ξανακάνει φίλο, δεν θέλει, φτάνει. Ο ghosting είναι αυτός, ο εξαφανίζομαι.
Η ανάγκη της φυγής είναι μια πολύ σοβαρή θεραπευτική και θεϊκή διάσταση. Ένας σωστός άνδρας, ένας σοφός άνδρας ή μια σοφή γυναίκα δεν θα κάτσει να αναλώσει σε βάθος χρόνου τη ζωή του, τον εαυτό του, τον λόγο του, την ψυχή του, τον ερωτά του σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν τον σέβεται, δεν τον θέλει, δεν τον αγαπά, τον μισοθέλει, δεν ξέρει τι θέλει, αν θέλει, και γεννιέται η ανάγκη πια. 2 πραγμάτων έχει ο σοφός. Το ένα είναι να σιωπήσει, από ιερή σιωπή, γιατί δεν τα βγάζει πέρα, με τα λόγια δεν τα βγάζει πέρα. Ο πιο σοφός άνθρωπος, ο πιο πνευματικός άνθρωπος, μπροστά στην κοσμική αντίληψη, στον κοσμικό άνθρωπο, είναι μουγκός και αμήχανος. Σας το είπε και ο προφήτης Δαβίδ πριν πολλά χρόνια. Τι είπε? Έγινα κουφός και άλαλος. Σαν να μην έχω στόμα να απαντήσω ούτε στα δίκαια, λέει. Εδώ στην εποχή μας φτάσαμε τα παράλογα να τα συζητάμε σαν λογικά και σου λέει ο άλλος, αλλά το συζητήσουμε. Τι να συζητήσεις τώρα? Εκεί γεννιέται η ανάγκη της φυγής. Και μετά είναι η ιερή σιωπή το ένα κομμάτι, έχω μιλήσει σε κάποια ομιλία γι' αυτό, αλλά μετά, αμέσως μετά έρχεται η ανάγκη της φυγής. Έρχεται η ανάγκη της απομάκρυσης. Έρχεται εκείνη, φεύγω όχι για να σε πληγώσω, όχι για να σου κάνω κακό, όχι για να σε προβληματίσω, όχι για να γιατρευτείς. Φεύγω γιατί είμαι πεπισμένος ότι η παρουσία μου στη ζωή σου δεν σε ωφελεί και δεν ωφελούμε εγώ, δεν γίνεται. Φεύγω από έλλειψη οξυγόνου, σχέσεως οξυγόνου. Φεύγω γιατί κάποιος δίπλα μου δεν θέλει το ιερό μου κομμάτι. Η ανάγκη της φυγής συνήθως γεννιέται όταν δεν δέχονται το ιερό σου κομμάτι, αλλά δέχονται το άρρωστο και το κατώτερο. Αν έχεις ένα φίλο ή μία φίλη και εσύ επικροτείς και χειροκροτείς όλα τα κατώτερά της, όλα τα μειονεκτήματά της, όλα τα χαζά της, την επιφάνειά της, αλλά δεν τιμάς κάτι βαθύτερο και ουσιαστικότερο, κάτι που πραγματικά έχει να προσφέρει, τότε δεν θα γεννηθεί η ανάγκη της φυγής. Τι θα γεννηθεί? Η ανάγκη μαζοχιστής είναι να σ' αγαπάω και εσύ να με καίς. Αυτά δεν γίνονται. Λοιπόν, παρατηρήστε από τι γεννιέται και ξεχάστε γιατί συμβαίνει. Συνέβαινε στους αιώνες. Συμβαίνει σήμερα και θα συμβαίνει και στα καινούργια χρόνια. Πριν λίγες μέρες είχα ένα τέτοιο επεισόδιο και αναφέρομαι σε συγκεκριμένα πρόσωπα, μη εκθέτοντας τα πρόσωπα, αλλά άκουσε. Λέει η κοπέλα, βγήκαμε ένα ραντεβού, πρώτο ραντεβού, τόσους μήνες μιλούσαμε, ήρθε από μακριά. Μία που ήρθε, μία που τον είδα, μία που κάτσα, μία που εξαφανίστηκε. Γιατί συμβαίνει, κύριε Παναγόπουλο? Δεν ξέρω να απαντήσω. Ξέρω όμως να υποθέσω πιο εύστοχα συμπεράσματα, γιατί δεν είμαι αυτός που εξετάζει τι έγινε, αλλά γιατί έγινε αυτό. Θα σου πω γιατί. Γιατί πήγε η κοπελίτσα εκεί. Είχε 10.000 θαυμαστές στα ίντερνετ. Νόμιζε ότι κάποια είναι, η ειδών, δεν ξέρω τι, ποια αυτή. Και βεβαίως δεν καταλάβαινε ότι όλοι αυτοί που τις πατάνε καρδούλες, χεράκια και ποδαράκια και την εκδιάζουν και την θαυμάζουν, ότι εξυπηρετούν δικά τους ο αντρικός πληθυσμός, δικές τους ανάγκες, είτε ειδονής, είτε ειδονοβλεψίας, είτε τέλος πάντων, δικές τους ανάγκες. Αυτή η κοπελίτσα δεν καταλάβαινε αυτό. Καταλάβαινε ότι μετράω, ότι είμαι κάποια, ότι είμαι ιδιάζημα, ότι είμαι η σούπερ. Ο άνθρωπος που πήγε κοντά είδε ένα άγουρο κορίτσι, 35 χρονών βέβαια. Ένα άγουρο άπλωσμα, ένα εγκοπαθητικό πλάσμα. Είδε ένα μικρό ψυχικό πράγμα. Είδε ένα κορίτσι εξαπατημένο ότι κάποια είναι, Εξατμίστηκε. Και πού πήγε? Στον Παναγόπουλο. Λέει, έπλεξα. Το και το και εξαφανίστηκε. Λοιπόν, εξαφανίστηκε γιατί είδε έναν άνθρωπο, ας πούμε, για τον δικό του εαυτό, που δεν κάνει. Μα λέει, μπορούσε να το πει. Όχι, δεν μπορούσε να της πει. Δεν μπορούσε να μπλέξει σε μία διαμάχη και να έρθω να σε πείσω ότι εσύ που έχεις 1.000.000 θαυμαστές και εγώ που ζω μέσα δεν ξέρω πού, στη φτώχεια, στην καλύβα, να σου αποδείξω τι? Ότι άνθρωπε μου είσαι τελείως εξαπατημένη. Είσαι στη φαντασία σου.
Είσαι σε μια ψευδή εικόνα. Σήμερα είσαι στα 35 σου και είσαι έτσι. Τι θα γίνει με σένα όταν θα είσαι στα 40 σου? Θα ζω με κούκλα πλαστική που απλά θα μου μιλάει? Τι όνειρα να χτίσει, τι εμπιστοσύνη να χτίσει, τι συνάντηση σεξουαλική να ζήσει, τι συμπροσευχή να κάνει, τι καλλιέργεια του εαυτού του να κάνει. Δεν μπορούσε, κατάλαβε το. Και εξαφανίστηκε. Να προσέχετε, μήπως εσείς γεννάτε την ανάγκη στο συνάνθρωπο να φύγει. Αν δεν τη γεννάτε εσείς και γεννιέται από μόνος στον εαυτό του, είτε από πονηρές δυνάμεις, είτε από άγνοια ή νευρωτικές καταστάσεις, είτε από οδηλίες και φοβία και έλλειψη καλλιέργειας του εαυτού του με τον εαυτό του συνάνθρωπο, αφήστε το να φύγει. Μα δεν μπορείτε να κάνετε για κάτι. Τι συμβαίνει στο επόμενο βήμα? Εσείς που φύγατε, αν εξετάσετε τον εαυτό σας, θα πάρετε πολλά μαθήματα. Πού φταίξατε, γιατί φταίξατε, τι δεν κάνατε, γιατί το κάνατε, τι οφείλατε να κάνετε και δεν το κάνετε. Θα γίνει μια πραγματική σοβαρή δουλειά, ώστε τουλάχιστον ο επόμενος να μην εξαφανιστεί. Μετά, αφού δείτε εσείς τις ελλείψεις και πόσο εσείς βοηθήσατε ή συντελέσατε στο να γεννηθεί μέσα στον άλλον, η ανάγκη της φυγής αυτής είναι πολύ σοβαρή. Διότι εάν εσείς δεν επιτρέπατε να είναι ο ιερός εαυτός του και τον κατεβάζατε και τον μειώνατε, θα έπρεπε να μείνει? Όχι. Όχι. Γιατί υπάρχει εντολή απομακρύνσου από εκεί που γίνεσαι κακός, μικρός, ελάσσον, μίζερος. Πάμε τώρα και στις άλλες μορφές μεγάλης φυγής που δεν φαίνεται, δεν ανήκει φαινομενικά στον γούστο. Ένας άνθρωπος για να πάει στην αυτοκτονία οποιασδήποτε μορφής, είτε στην καταθλιψάρα που σας αρέσει πάρα πολύ, είτε στην απογοήτευση που σας αρέσει πάρα πολύ, είτε σε άλλες καταστάσεις οι οποίες είναι μυστική φυγή από την ζωή. Δεν έχετε αυξημένο έρωτα προς τη ζωή. Δεν έχετε δηλαδή... η ψυχή δεν φλέγεται, ο νους δεν φλέγεται για να αγκαλιάσετε δυνάμεις της ζωής. Έτσι, συνοπτικά, πιστεύω ότι σου έχω απαντήσει. Το φαινόμενο υπάρχει. Εσείς αναλύετε ότι υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Ναι. Αλήθεια λέτε. Εσείς αναλύετε ότι είναι μια νευρωτική και άρρωστη κατάσταση. Όχι, κυρία μου. Δεν είναι... Όλοι αυτοί που έφυγαν, που απομακρύθηκαν από τη δική μου ζωή και από τη ζωή τη δική σας, όλοι αυτοί που αποσύρθηκαν δεν είναι ούτε άρρωστοι, ούτε υποχρεωτικά τόσο περισσότερο εγωιστές από εμάς, ώστε έφυγαν από εγωισμό να μας βλάψουν. Το αντίθετο είναι. Στις περισσότερες περιπτώσεις οφείλεται αυτό σε εμάς. Ποιος έχει τη δύναμη να το δει, θα βρει πολλά. Για να σπρώχνουμε τον άλλο να φύγει, σημαίνει ότι εμείς οι ίδιοι σαν οντότητες δεν έχουμε καλλιεργήσει βαθιές αξίες στην ψυχή μας. Δεν μας ενδιαφέρει το βαθύτερο της καρδιάς μας. Σκέψου έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπάει την αγιότητα και έναν άνθρωπο αγάπη, σου μιλάω για τις αγάπες, έτσι. Και ένας άνθρωπος που αγαπάει την κοσμική, αγαπάει την επιφάνεια. Τρώμε, πίνουμε και γεια σας. Λοιπόν, πόσο καιρό τους κάνεις να είναι μαζί? Αυτός που είναι κοσμικός, το πολύ πολύ να πεις στον άλλον, έλα εδώ, σταμάτα να προσέχεις και να φιλοσοφείς, εκεί πέρα σε γράφουνε και δημόσια, τράβα δούλεψε εκεί πέρα να φάμε ένα κομμάτι ψωμί που εκείνος δεν δουλεύει, δεν το κάνει, κατάλαβες? Ναι. Πόσο καιρό θα αντέξει η αγιότητα του άλλου, πόσο καιρό η υπομονή του άλλου, πόσο θα αργά ή γρήγορα ή θα πρέπει να βγει περιορισμένος, στενός, μέσα στα όρια που του βάλαμε εμείς που γεννάμε την τάση φυγής. Όσο για την ιερή φυγή, υπάρχει ιερή φυγή, είναι το φεύγω μακριά από τον τραγικό εαυτό μου. Φεύγω μακριά από εκείνο που μέσα μου μιλάει και μου ψιθυρίζει λόγους άσχημους. Φεύγω. Είναι Θεού δύναμη αυτό, Θεού δύναμη. Να σας το δείξω και πιο έντονα. Έχετε μία κακή σκέψη και δεν την κάνετε πράξη, γιατί μέχρι να φτάσει στην πράξη μεσολαβεί αρκετός χρόνος. Αυτή η απόσταση είναι εκ Θεού, να μην
ταυτίζεσαι αστραπιαία με εκείνο που δεν μπορείς να ελέγξεις. Να φεύγετε μακριά από όλα εκείνα που γεννάνε στους συνανθρώπους σας την ανάγκη να φύγουν. Ένα τελευταίο. Οι περισσότεροι άνθρωποι του πνεύματος, γιατί με ρώτησες πνευματικά, γι' αυτό αναφέρομαι. Πνεύμα σημαίνει ποιοτικά, να δω πιο βαθιά την ουσία των πραγμάτων. Οι περισσότεροι άνθρωποι λοιπόν του πνεύματος φεύγουν, σιωπούν, γιατί σας είπα δύο δυνάμεις έχουν. Η μία είναι θα σιωπήσει, θα πάψει να σου μιλάει και η άλλη θα αποσυρθεί. Διότι δεν τα βγάζουν πέρα. Διότι σου έχουν πει μυριάδες φορές την αλήθειά τους, την αλήθειά σου. Σου έχουν δαπανίσει το να είναι σίγουρο. Έχουν προσευχηθεί, έχουν στεναχωρηθεί, έχουν κλάψει, έχουν και εσύ όλα αυτά. Τα είδες κάπως αλλιώς. Τα είδες αδυναμία, τα είδες δεν με καλύπτει, τα είδες με πολλούς τρόπους. Επομένως, ο άνθρωπος αυτός δεν έχει άλλη επιλογή. Όταν τυχόν αναγκάσεις κάποιον άνθρωπο του πνεύματος να φύγει και να σιωπήσει, σας στέλνω ένα μήνυμα. Πάτε στα πόδια του και κλάψτε και πείτε του μία φράση. Πες μου πραγματικά τι στα χρόνια αυτά, τι δεν κατάλαβα. Πες μου στα πραγματικά. Αποκάλυψε τις αλήθειες τις δικές μου, όχι τις δικές του. Τις δικές μου, είτε σχέσεως, είτε σεξουαλικότητας, σχέσεως εννοώ φιλικής, κοινωνικής, είτε ιδεών, είτε πίστεως, είτε αποκάλυψέ μου τις αλήθειές μου, αλλά πρόσεξε. Εκεί δεν θα έχεις πάει για να του πεις πάλι τα ίδια. Θα ακούσεις σαν να είσαι μουγγί. Μόνο θα ακούσεις. Δεν θα απαντήσεις, θα πεις τίποτα. Και θα δεις ένα τεράστιο θαύμα. Εκείνος ο πνευματικός που έχει αποσυρθεί συγκεκριμένα θα σου πει εκεί, σου είπα αυτό, εκεί σου έγινε αυτό, εκείνο δαπάνη. Και τι θα σου δείξει? Ότι η σχέση, κάθε μορφή σχέσης, δεν είχε μέλλον, δεν είχε εξέλιξη, δεν είχε την χαρά που έπρεπε, δεν είχε την θυσία που έπρεπε, δεν είχε την γιορτή. Ο ίδιος δεν είχε να σου δώσει πια κάτι καλύτερο. Διότι αν σου έβαζε 10 στο τραπέζι της ζωής σου, σου πρόσφερε με τον εαυτό του, με τον λόγο του, με τη σοφία του, με την αγάπη του, με τον ερωτά του, με ό,τι θέλεις, 10. Ναι. Σου λέει άμα σου δώσω μετά 8 θα σε το 10 δεν σου κάνει. Είναι σαν ένα ερωτευμένο. Όταν ερωτευμένο σου δίνει φούλου και στα δίνει όλα και εσύ δεν χαίρεσαι, δεν φτάνεις, δεν είναι ευτυχής, λέει ο άνθρωπος. Αν δεν ευτυχεί τώρα που είμαι ερωτευμένος, που της τα δίνω όλα, θα ευτυχεί μετά από 10-20 χρόνια που θα έχω κουραστεί, που οι δυνάμεις μου θα είναι πιο χαλαρές, που τα προβλήματα της ζωής θα είναι μεγαλύτερα. Και τέλος, η ίδια η κοινωνία έχει απομακρυνθεί από την αγάπη των αξιών. Έξω εκεί στην ανθρωπότητα, στον πλανήτη, δεν πάσχεται από ανάγκη γνώσης, ψυχολογίας, κοινωνιολογίας, αριθμητικής φιλοσοφίας. Υπάρχει μια βαθιά ανάγκη στα πλήθη να αγκαλιάσουν και πάλι την γιορτή της αρετής. Οι άνθρωποι παγκόσμια δεν καλλιεργούν την πνευματική αρετή τους, οντολογική υπόσταση, δεν καλλιεργούν ένα ωραίο νου. Πιστεύουν στα λεφτά, δεν πιστεύουν στον ωραίο νου. Θέλουν τον τέλειο έρωτα και είναι γεμάτοι ελαττώματα. Καταλαβαίνεις. Αυτό γεννάει τις φυγές. Φυγές κοινωνικές, φυγές ιδεολογικές. Και φτάνουν στο τέλος από την έλλειψη αξιών, πολιτικοί άνδρες, γίγαντες πνευματικοί και πληρώνονται, πουλιώνται μεγάλα ονόματα του κόσμου, της ανθρωπότητος, και για φτηνά σχέδια πουλάνε τα πιστεύω. Ισοπεδώνουν και κάνουν τα ίδια τα ιερά με τα τυποτένια ίδια. Ο τελευταίος μου λόγος απευθύνεται σε κάτι πιο σοβαρό. Να το πω λίγο με πιο προσοχή παρακαλώ. Δεν μπορεί εγώ την ιερότητα του Χριστού να την κάνω ίδια με την ιερότητα του καθενός. Τι εννοώ? Δεν είναι το ίδιο να είσαι λάτρης, ας πούμε, Χριστού εσύ ο ίδιος και λάτρης του εγώ σου. Είναι το ίδιο? Όχι.
Δεν ταιριάζει. Ναι. Επομένως, η τάση φυγής στο μεγάλο ποσοστό γεννιέται από τις λάθος δικές μας αγάπες και τοποθετήσεις. Όταν αυτό γιατρευτεί μέσα μας, θα δεις ότι όσοι είναι να φύγουν, καλώς έφυγαν. Είτε φταίμε εμείς, είτε φταίνε εκείνοι. Ναι. Ευχαριστώ.